Κύριε Δόνη, τι έχετε να πείτε για τον καυγά Τάτου Μήτρογλου? Και αυτό συμβαίνει στην περίπτωση του Κώστα, ότι αμέσως γονατιστός ζήταγε συγγνώμη από τον Τάτο. Και όταν μπήκε πλέον στα αποδητήρια, έλεγε πολλές φορές, λέει, τα βάζω με τον εαυτό μου, γιατί δεν μπορώ να την πω τη λέξη, για αυτά που κάνω μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Και ζήτησε συγγνώμη και από την ομάδα και από τον Ανδρέα, και φυσικά όμως θα πληρώσει την υπόθεση. Στο πέλμα ο έμπειρος επιθετικός της ΑΕΚ είχε και το πρόβλημα του Νίκου Γεωργιά που προέκυψε στο ημίχρονο με την αναγκαστική αλλαγή και τον Γκέντζογλου να μπαίνει στο δεξί άκρο της άμυνας. Έπαιξε και εκεί ο Γκέντζογλου, όμως είχε πάρα πολλά προβλήματα και θα πρέπει να μεταμορφωθεί στην συνέχεια για να έχει καλά αποτελέσματα και στο πρωτάθλημα αλλά και στις υποχρεώσεις της μετέπειτα στους ομίλους του Europa League. Que jugar a un estadio con ese ambiente Κύριε Αλέφαντη, σε ευχαριστούμε πολύ που δεχτήκατε να μιλήσετε στην εκπομπή μας. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με έχεις φέρει σε ένα ωραίο περιβάλλον εδώ πέρα. Έτσι είμαστε εδώ στο εστιατόριο. Βλέπω κάτω εδώ το Γαϊδουρονήσι. Έτσι, ωραία, κοίταξε κάτω εκεί, που είναι βγει σήμερα σωροκάτα. Μας πείτε για τον αγώνα στα Γιάννενα. Αν έκανε καλά ο Σπάθας που ξεκίνησε τον αγώνα με πάγο. Με πάγο. Ο Σπάθας νομίζω ήταν ο Κοστάλας ή ο Κωστόπουλος. Ο Τάσι Κονάης εκεί πέρα. Ζήλεψε τώρα εκεί πέρα να κάνει μια πυρουέτα, αλλά χειμωνέτος ο Σπάθας. Έτσι, λοιπόν, αυτός ο Σπαθάρης εγκλήματα κάνει, έτσι, ο Σπάθας. Οι μαούνες που είχε ο Παναθηναϊκός στον πάγκο σολάρουν καλύτερα από το χειμώνετο. Έχεις ένα τότσε που δεν είναι εντάξει υπηλιχού, που δεν πατάει πόδι ούτε για να τριγύσει. Με 15 βαθμούς αργοπία στο κάθε πόδι. Λοιπόν, του λόγου του το σημά, άμα το πετάξει στον έρημο και του πει να σημαδέψει την άμμο, θα πετύχει την όαση. Τι να λέμε τώρα, άκου να μαθαίνεις, μιλάμε με τον Αλέφαντο. Έτσι, μιλάμε για να μαθαίνεις τώρα. Να ξέρεις από μπάλα, ξέρεις βέβαια και εσύ από μπάλες, δεν μπαλίσαι, αλλά να ακούς εμένα και τον άλλο το Ζερβάκι. Τώρα ποιο λέμε το Ζερβάκι τώρα, μάλλον Ζερβάκι, άμα δει μπάλα, ψάχνει να βρει δέντρο να στολίσει γιατί περνάει για γλόμπο. Τέτοιο πράγμα. Δεν κλίματα μεγάλο Ζερβάκι. Να ξέρεις από μπάλα, ξέρεις βέβαια και εσύ από μπάλες, δεν μπαλίσαι, αλλά να ακούς εμένα και τον άλλο το Ζερβάκι. Τώρα ποιο λέμε το Ζερβάκι τώρα, μάλλον Ζερβάκι, άμα δει μπάλα, ψάχνει να βρει δέντρο να στολίσει γιατί περνάει για γλόμπο. Τέτοιο πράγμα. Δεν κλίματα μεγάλο Ζερβάκι. Τώρα μην τον ακούω εδώ πέρα, φοβερό ήταν στις δισκοτέκ. Να τους, καλώς το Ζερβάκι. Έλα ρε γίγαντα, είσαι μεγάλο. 4-4-2 και 5 στον πάγκο, αχνιστή με τα πάντα όλα. Είσαι μεγάλος τεχαλατζής διαβολιστής, έτσι. Θυμάστε δίσκο τι κάναμε το 80 στην Μπαρμπαρέλα, κολεγιάλα με την μπάλα, έτσι. Θυμάσαι, Τραβόλτα, ο Τραβόλτα. Έβαλες τους για να γλιστάεις την κάτι φορά. Κόουτσα όλη τη γεύση. Έτσι. Έβαλες από όλα τη μάνα και τον πατέρα. Έτσι, ήταν ο μέγιστος, είσαι φυσέκι. Ομορφάντρα μου, εσύ σε κόβω, Και ένα σουτ για τα πανηγύρια, η μπάλα πήγε out. Καλή ευκαιρία, αλλά εντάξει, με αυτά και με αυτά δεν θα κάνουν ευκαιρία. Άμα σου πάει στα νεύρα ο Ρέβερη, ας το διάλο Καραγκιόζη να πούμε, ήρθες να μας νευριάσεις σήμερα. Το σπίτι σου άντε να πούμε Καραγκιόζη. Σκατιάρι να πούμε βρε, όλη τη βδομάδα γκρίνιαζες, το πέτυχες αυτό που ήθελες. Ας το διάλο κολόχοντρε να πούμε, πανίβλακα. Όταν λοιπόν πριν διαπραγματευτείς λες δεν υπάρχουν κόκκινες γραμμές, ακόμα και αν δεν έχεις κόκκινες γραμμές διαπραγμάτευση, πηγαίνεις στη διαπραγμάτευση χωρίς εσώρουχα. Πηγαίνεις στη διαπραγμάτευση χωρίς εσώρουχα. There's a tick of
στην Α κατηγορία, στην Α1, γιατί θα συντελεί η προσπάθεια όλη αυτή που έχουν καταβάλει όλοι οι άνθρωποι που ασχολούνται με τη Δάφνη, θα σημαίνει ότι την έχουν φέρει εις πέρας. Εγώ προσωπικά θα συνεχίσω και του χρόνου να είμαι κοντά στην ομάδα, ανεξάρτητα είτε είμαι πρόεδρος είτε δεν είμαι. Για μένα δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία όσο να επιτευχθεί μάλλον ο σκοπός της ομάδας, που είναι να ανέβει στην Α κατηγορία. Σε όλα τα άλλα τα παιχνίδια δείξαμε ένα πρόσωπο πάρα πολύ καλό. Νομίζω ότι και εκεί μέσα, σε αυτή τη δύσκολη έδρα, μπορούμε πάλι να δείξουμε ότι πράγματι η βαθμολογική μας θέση και αυτούς τους βαθμούς που έχουμε, αν φανταστούμε λίγο ότι τα άκρα του Ολυμπιακού, δηλαδή η back του πάντων μονίμως γίνονται εξτρέμ και βγάζει 7 και 8 επιθετικούς, από εκεί πέρα σίγουρα η πίεση θα είναι πάρα πολύ συγκροτημένο και ομαδικό, μπορώ να πω, και εκεί θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, στο χάσιμο της μπάλας, ο οποίος διαπιστώνει ότι έχει κάποια προβλήματα, το να μπορέσει να βγάλει από την άμυνά του εύκολα την μπάλα. Άλλο θα πρέπει να προσέξει ο Λεβαδιακός. Τι να προσέξουμε, σας είπα, το κυριότερο είναι εκεί, επιθετικά, να μπορέσουμε όσο το δυνατόν οργανωμένα. Τον Ολυμπιακό πώς τον βλέπετε, η γνώμη σας για τον Βαλβέρδε? Κοίταξε τώρα, Τζορτζίνα, να μαθαίνεις. Ο Βαλβέρδε παίζει το σύστημα με τις σκεφτέδες. Έχει εδώ το Μιραλάς, το Τζιμπούρ, το βλέπεις. Λοιπόν, έχει τον Αβράμ εδώ πέρα, κόβει τον αμπιφτέκι. Αυτό εδώ πέρα διεμβολίστηκε και έσπασε το μπιφτέκι. Τα εξηγούσα εγώ στον Πανίσο Καρπετόπουλο. Και αυτό δεν είναι σύστημα κεφτέδες. Λοιπόν, τώρα Βαλβέρδε τι να σου πει. Και το βασκοτόπιο άνθρωπος. Του λόγου του, έτσι και τον αφήσει λάσκα, θα ισπανοκοποιήσει μέχρι και το μαρινάκι. Λοιπόν, εγώ ακούω Μιαούλη και τα ξέρω. Έλα ρε Μιαούλη που είσαι, έλα εδώ πέρα γίγαντα. Έλα Μιαούλη. Έλα ρε καταφωνή, κοίταξε, δεν ήταν νομίζει, το σκόψε φάτσα εδώ πέρα. Ο πάτερ ο Νούφριος, έτσι κοίταξε, η οπτασία με τις φιλοσκές εδώ το μουσι, χωράει να κρυφτεί. Τα έχω πάρει λίγο στην άκρη. Εδώ πέρα χωράει να κρυφτεί με την μπουράκλα μέσα ψωμιάδης, ή τα έχεις πάρει στην άκρη, σε παρακαλώ πολύ. Πες μας για τον Ξενιάδη. Αυτός τώρα ο Ξενιάδης, έτσι. Λοιπόν, 2 μερίδες πατσά με σκορδοστούπι θέλει να δώσει το αντερό του και πληρώνει σε 15 άτοκες δόσεις, έτσι. Και περιμένει να έρθει και το επίδομα από την ΙΕΝΕΔ, πώς τα λέμε. Είπαμε σε του και του αθλητικού ρεπορτάζ, Ιωάννεδ, έτσι. Για να πάρει την ΑΕΚ, έτσι, Μιαούλη, Ναι. Μπράβο, έτσι. Πας για όσες εσύ, στη Μονή Βατοπεδίου, σε κόβω. Έλα, κοίτα την κάμερα εκεί. Γεια σου ρε Μιαούλη, γίγαντα, αρχηγός είναι. My tra-la-la.